Θα πάω σε μια ορκομοσία και θέλω να κάνω το μαλλί μου σιλικ γιατί πρώτα μου θέλει λούσιμο, αλλά θέλω να το κάνω λίγο πιο έξτρα. So stay with me για να δείτε τι θα κάνω. Αρχικά βρέχω πολύ καλά το μαλλί μου. Παίρνω και λίγη μάσκα να το μαλακώσω. Γιατί το είχα χθες μόνο με λακ και θέλω έτσι τώρα λίγο απλά να το μαλακώσω. Και θα κάνω μια χωρίστρα. Και μετά από τη χωρίστρα έρχομαι και παίρνω αυτό. Κρατάω εδώ. Τώρα έρχομαι και πιάνω τα υπόλοιπα μαλλιά μου. Τα χτενίζω με τη χτένα, όλα προς τα πίσω. Πιάνω το μαλλί μου, το σφίγγω. Έρχομαι και πιάνω και τα υπόλοιπα μαλλιά μου πίσω. Θα κάνω ένα απλό ντοματάκι, δεν με νοιάζουν πολλά. Και μετά παίρνω την ισιωτική και έρχομαι και ζουγουρένω το μαλλί μου λίγο. Το κάνω μια είδους μπούκλα, ό,τι βγει, ξέρω εγώ. Αν αφήσω πιο λίγο. Αυτό θα κάνω λοιπόν. Δείτε τι θα κάνουμε τώρα. Είναι ωραίο και έτσι δύο. Ωραία, θα ξεκινήσω. Με το να πιάσω τα μισά με λακ πάνω. Βάζω λακ σε όλο το μαλλί τέλος πάντων. Τώρα θέλω τα δύο ή το ένα. Νομίζω θέλω το ένα, οπότε πιάνω και το άλλο. Το κολλάω, δεν πρόκειται να φύγει. Αυτή η λακ είναι όνειρο. Βάζω και σε αυτό το πράγμα λακ. Το πιάνω για να γίνει και ενιαίο. Είναι να βαϊμπάρεις με αυτό. Καταλαβαίνω ότι φαίνεται περίεργο. Λοιπόν, τώρα τρέχω γιατί πρέπει να προλάβω λεωφορείο. Σας φιλώ!